φοιτητής, αυτό σε ενδιαφέρει. Φοιτητική ζωή σημαίνει καλή παρέα, νόστιμο και καλό φαγητό, χωρίς να ξοδεύεις πολλά. Στην πλατεία το τραπέζι γεμίζει, αλλά η τσέπη δεν αδειάζει. Φοιτητής χωρίς καλό φαγητό γίνεται? Δεν γίνεται. Είσαι φοιτητής? Γράψε μας λοιπόν στα σχόλια ποιο πιάτο θα διάλεγες πρώτο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. 2 σουβλέτε κοτόπουλο θα ήθελα. Σε 10 λεπτάκια θα σας τα έχω έτοιμα. Μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο? Θα προσπαθήσουμε. Πάμε γρήγορα, πάμε γρήγορα, πάμε γρήγορα. Ήξερες ότι μπορείς να ασφαλίσεις το παιδί σου με 15 ευρώ το μήνα και να μην τρέχεις σε δημόσια νοσοκομεία αλλά σε ιδιωτικά θεραπευτήρια ανά την Ελλάδα? Τώρα μπορείς μέσω από το πρόγραμμα Kinder Care και την Ergovas. Το γνώριζες ή μόλις το έμαθες? Γράψε μας στα σχόλια. Διαβάσαμε κάποια σχόλια ότι ο γύρος μας είναι κατεψυγμένος. Εδώ πέρα δεν υπάρχει τίποτα κατεψυγμένο. Είναι όλα νοπά και δικά μας χειροποίητα. Πάμε να στήσουμε ένα γύρο και να δείξουμε. Ο οποίος έχει παστοθεί με κρεμμυδάκι και μπαχαρικά δικά μας. Wow. Τώρα που είδες τη διαδικασία του γύρου, πιστικές, θέλω να μου πείτε ποιο άλλο πιάτο θέλετε να σας φτιάξουμε. Περιμένω τα σχόλιά σας.